Και γι' αυτό έχουμε κοντά μας τον κύριο Παναγιώτη Φωτιάδη, καθηγητή, και είναι και ιδιοκτήτης των γνωστών φροντιστηρίων Πλάτων. Καλώς ήρθατε, κύριε Φωτιάδη. Σας ευχαριστώ. Καλησπέρα και σε εσάς και στους τηλεθεατές σας, κύριε Για πείτε μου κάτι, γιατί βγαίνουν οι εφημερίδες όλα και προεξοφλούν άνοδο των βάσεων κατά τόσο τα 100 και σε αυτές τις σχολές και σε εκείνες τις σχολές, εδώ θα έχουμε πτώση. Δεν έχει ανακοινωθεί τίποτα. Έχουν ανακοινωθεί βαθμολογίες, απλά. Να ξεκαθαρίσουμε το εξής, ότι οι βάσεις διαμορφώνονται μετά το πέρας της επεξεργασίας των μηχανογραφικών δελτίων από τους υποψηφίους. Που θα γίνει πότε αυτό? Αυτό είναι ένα θέμα των αρμοδίων υπηρεσιών του Υπουργείου Παιδείας, εκτίμηση πάλι χωρίς μανίκες. Μπορούμε να πούμε για εβδομάδες ή για μέρες ή για τέλη Αυγούστου εγώ το ελπίζω. Μας έχουν πει ότι μπορεί να είναι και λίγο νωρίτερα. Το θέμα είναι ξεκάθαρο όμως ότι δεν μπορεί να κάνει κανείς τίποτα άλλο παρά μόνο προβλέψεις, μόνο με τις βαθμολογίες. Ίσως κάποιοι που έχουν διαβάσει σε βάθος τα στατιστικά στοιχεία των πανελληνίων εξετάσεων τα τελευταία χρόνια να μπορούν από το ένστικτο να δουν κάποιες τάσεις οι οποίες θα κυριαρχήσουν στις σχολές. Αυτό το ένστικτο εμένα μου θυμίζει τράπουλα ταρό ή φλιτζάνι. Εν πάση περιπτώσει, να μιλήσουμε για εκτιμήσεις. Τις χαρτορίχτες σήμερα δεν μπορούμε να τις κάνουμε, έτσι. Είναι σαφές. Χρόνια ασχολείστε με το αντικείμενο, γνωρίζετε καλύτερα. Και πριν μπούμε σε εκτιμήσεις, αν μου επιτρέπετε, να ξεκαθαρίσουμε και το εξής, ότι δεν θα πρέπει να κάνουμε και πολύ έτσι σαφείς εκτιμήσεις με 10ο υποδιαστολής, ας πούμε, αν θέλετε, γιατί πιθανόν αυτό να έχει και μια ψυχολογική επίδραση στους μαθητές. Όχι, εσείς κρίνετε τον βαθμό και το εύρος της εκτίμησης που θα κάνετε. Και πείτε μας πώς θα βλέπετε τα πράγματα εσείς με τα στοιχεία που δόθηκαν σήμερα στη δημοσιότητα. Δεν έχουμε τίποτα άλλο χειροπιαστό. Ωραία. Να πούμε λοιπόν πράγματα τα οποία έχουν αξία και είναι βέβαια και όχι πιθανά. Βέβαιο είναι ότι όλος αυτός ο ντόρος που δημιουργήθηκε για τα θέματα δεν έχει επηρεάσει, για τα θέματα των μαθηματικών εννοώ, και τα είχαμε συζητήσει και σε προηγούμενη εκπομπή. Ήταν μόνο μαθηματικά και παλού είχαμε υπήρχαν και σε άλλα δύο μαθήματα προβλήματα. Γενικά όμως, και το μεγαλύτερο πρόβλημα υπήρχε στα μαθηματικά, βλέπουμε ότι αυτά τα προβλήματα δεν οδήγησαν σε μεγάλες μεταβολές, σε σοβαρά προβλήματα. Αυτό από πού το εξαγάγω? Από το γεγονός ότι στα μαθηματικά κατεύθυνσης που υπήρξε και το πρόβλημα, τα στατιστικά στοιχεία μας δείχνουν ότι 15 έως 18 βαθμολογία έχουμε 11% λιγότερο από ό,τι πέρσι. Και 18 μέχρι 20% βαθμολογία έχουμε 0,4% λιγότερο σε σχέση με πέρσι. Πράγμα που σημαίνει, με τις εκτιμήσεις όλων των συναδέλφων και τη δική μου, ότι τελικά τα προβλήματα στα θέματα μαθηματικών δεν επηρεάσαν πάρα πολύ τις βάσεις. Τώρα, από εκεί και πέρα, εκείνο που πρέπει να τονίσουμε εδώ για τους μαθητές και τους γονείς τους, οι οποίοι θα μπουν στην διαδικασία του να διαλέξουν τη σχολή και το μελλοντικό τους επάγγελμα, ότι όλη αυτή η διαδικασία θα πρέπει να γίνει με απόλυτη ψυχραιμία και μην ξεχνώντας ποτέ ότι αυτή η επιλογή σημαντική είναι πολυπαραμετρική συνάρτηση. Δεν είναι κάποια έτσι ελαφρά την καρδία επιλογή του τύπου ότι αυτό ακούγεται καλό να το βάλω. Πρέπει να σκεφτούν, γιατί η σχολή που δηλώνεις πρώτη, εφόσον έχεις τα μόρια, σε αυτή σε παίρνουν, είναι κρίσιμο θέμα αυτό. Πρέπει να σκεφτούν λοιπόν τι τους αρέσει να κάνουν στη ζωή τους, ποιες είναι οι δικές τους δεξιότητες, πού ψυχολογικά κοντά είναι, σε ποιο επάγγελμα ψυχολογικά κοντά είναι, να είναι ρεαλιστές με τη βαθμολογία που έχουν πιάσει, πού μπορούν να χτυπήσουν, πού μπορεί να πλειοδοτήσουν. Αυτό πάλι πού να το ξέρει το παιδί όμως τώρα? Υπάρχουν τάσεις και υπάρχουν εκτιμήσεις. Δηλαδή, με βάση τις περσινές καταστάσεις, μπορείς να κρίνεις πάνω κάτω πού κυμαίνονται οι σχολές. Ναι. Επίσης, ξέρεις ότι ένα ΤΕΙ θα κινηθεί σε σαφώς χαμηλότερες βάσεις από ένα ΑΕ. Εσείς στους μαθητές σας μπορείτε να παρέξετε την διαβεβαίωση ότι εκεί θα κινηθούν οι βάσεις στη συγκεκριμένη επιλογή? Όχι. Σε καμία περίπτωση δεν το έκανα αυτό, διότι θα έπρεπε να κάνω από εκεί. Αν εσείς δεν μπορείτε να τους δώσετε αυτή τη διαβεβαίωση, αυτή την εγγύηση, το παιδί από πού να την πάρει? Γι' αυτό και έχει προβλεφθεί ότι μπορείς να. Γι' αυτό και το σύστημα έχει προβλέψει ότι μπορείς να δηλώσεις πάρα πολλές σχολές στη σειρά. Ναι, αλλά πού θα πας? Θα δηλώσεις τώρα νομική και θα σε στείλουν θεολογία. Λοιπόν, η δική μου εκτίμηση στους μαθητές μου, η δική μου συμβουλή στους μαθητές μου είναι εξής. Βάλτε πρώτη. Ας υποθέσουμε ότι μπορείτε να μπείτε σε όποια σχολή θέλετε. Αν αύριο σας έλεγε κάποιος ότι μπορείτε να μπείτε σε όποια σχολή θέλετε, τιμή σένεκεν, για σας ειδικά. Βάλτε λοιπόν πρώτη τη σχολή στην οποία θα θέλατε να μπείτε σε κάθε περίπτωση. Αυτή είναι η δική μου συμβουλή στους μαθητές μου.
Εκτός πλέον αν αυτό είναι εντελώς μη ρεαλιστικό, αν δεν έχει γράψει καθόλου καλά, αν έχει γράψει 14-15 και θέλει να πάει ιατρική Αθηνών, Θεσσαλονίκης, βεβαίως εκεί τον αποτρέπω γιατί δεν έχει ελπίδα. Αλλά και πάλι το να τη βάλει αυτή τη σχολή δεν θα του κάνει κακό σε καμία περίπτωση. Απλώς δεν θα μετρήσει στην τελική επιλογή. Λοιπόν, οι εκτιμήσεις πέρα από αυτή τη γενικόλογη τοποθέτηση, οι προσωπικές σας εκτιμήσεις, πού αλλού σας οδηγούν? Μπορούμε να μπούμε σε επιμέρους τομείς, σε επιμέρους σχολές Μια γενική εκτίμηση με το δικό μου αίσθηκτο είναι ότι θα έχουμε μια μικρή ανωδική κίνηση των βάσεων, η οποία θα είναι πιο ευξημένη σαν τάση στις θετικές σχολές παρά στις θεωρητικές σχολές. Σε αυτό συντείνουν και άλλοι παράγοντες, τους οποίους δεν τους υποθέτουμε, είμαστε βέβαιοι γι' αυτό. Η διαμόρφωση των βάσεων, παραδείγματος χάρη, επηρεάζεται και από το ότι για φέτος κάποιοι δίνουν για δεύτερη φορά εξετάσεις. Κάποιος που δίνει για δεύτερη φορά εξετάσεις είναι καλύτερα προετοιμασμένος από ό,τι την πρώτη φορά, οπότε ανεβάζει την βαθμολογία. Θεωρώ λοιπόν ότι στις θετικές σχολές θα υπάρξει μια μεγαλύτερη τάση για άνοδο. Στις κλασικές σχολές υψηλής ζήτησης όπως η ιατρική θα υπάρξει μια τάση, αλλά θα είναι χαμηλότερη σαν δυναμική από ότι η τάση αυτή της αύξησης στις θετικές σχολές, και από εκεί και πέρα όλα παίζονται από τι θα αποφασίσουν οι υποψήφοι με τα μηχανογραφικά τους. Για τα ΤΕΙ έχουμε καμιά έτσι γενική πρόβλεψη? Η ίδια πρόβλεψη ισχύει, ότι εκτός από ορισμένες εξαιρέσεις θα υπάρχει μια ελαφριά ανωδική τάση. Αυτό είναι το αίσθημα. Ρωτάω αυτό γιατί Τα ΤΕΙ είναι πιο πολύπλοκη περίπτωση από εν ώψη της ανωτατοποίησης, όχι εν ώψη, μπήκανα για καλά μες στον αστερισμό της ανωτατοποίησης στα ΤΕΙ. Μήπως αυτό έχει διαμορφώσει ένα άλλο κλίμα που θα ανεβάσει τις βάσεις? Το κλίμα στα ΤΕΙ διαμορφώνεται από το είδος της γνώσης που παρέχουν. ΤΕΙ όπως το ΤΕΙ πληροφορικής έχει υψηλότερη ζήτηση γιατί είναι ένα επάγγελμα αιχμής, το οποίο θα δώσει στο μέλλον αποφύτους οι οποίοι θα είναι πάρα πολύ αναγκαίοι στην αγορά εργασίας. Αυτό λοιπόν το κάνει σαν να είναι μια σχολή υψηλής ζήτησης. Αντιθέτως, άλλες ειδικότητες που έχουν χαμηλότερη σύνδεση με την αγορά εργασίας έχουν άλλου τύπου διακυμάνσεις. Τα ΤΕΙ είναι πιο πολύπλοκη περίπτωση, πρέπει να σας πω κατά τη γνώμη μου, από ότι τα ΤΕΙ, και πιο δύσκολο να το προβλέψει σαν τάση. Ας περιμένουμε συνεπώς να δούμε πώς θα διαμορφώσουν τις βάσεις τα ίδια τα παιδιά με τα μηχανογραφικά τους, και να περάσουμε σε ένα άλλο θέμα. Θα ήθελα την άποψή σας πάνω στο ζήτημα του πανεπιστημιακού ασύλου, ένα ζήτημα που τέθηκε επιτάπητος για ακόμη μια φορά το προπερασμένο Σάββατο με τα όσα συνέβησαν στην Θεσσαλονίκη και ειδικότερα στους χώρους του Πανεπιστημίου και στους πέριξ χώρους. Ευλήθη το πανεπιστημιακό άσυλο, ακούστηκαν πολλές φωνές ότι πρέπει επιτέλους να αναθεωρηθεί η ουσία του πανεπιστημιακού ασύλου, ακούστηκαν και πιο ακραίες φωνές να καταργηθεί το πανεπιστημιακό άσυλο. Τι λέτε εσείς, πώς το βλέπετε? Κύριε Στρατάκη, αυτό είναι ένα σοβαρό θέμα παιδείας. Νομίζω ότι αυτή τη στιγμή με αυτό πρέπει να ασχοληθεί περισσότερο εκπαιδευτικός κόσμος παρά με οτιδήποτε άλλο, παρά με λογικές τύπου προπό που ανεβαίνουν και που κατεβαίνουν οι βάσεις. Αυτό είναι πραγματικά σοβαρό ζήτημα. Τόσα χρόνια έχουμε ακούσει από την πανεπιστημιακή κοινότητα την λογική, την οποία την αποδεχόμαστε και όλοι εμείς οι Θεσσαλονικιώτες, όλοι οι πολίτες της Θεσσαλονίκης, και φαντάζομαι και στα άλλα πανεπιστήμια της υπόλοιπης χώρας θα την αποδέχονται οι εκεί πολίτες, ότι το πανεπιστήμιο πρέπει να έχει μια στενή σύνδεση με την πόλη στην οποία φιλοξενείται. Πρέπει να την σέβεται και να σέβεται φυσικά και η πόλη το πανεπιστήμιο. Στη συγκεκριμένη περίπτωση με τα γεγονότα που διαμήθησαν στη Σύνοδο Κορυφής, νομίζω ότι αυτή η σχέση έχει υποστεί έναν βαρύ τραυματισμό. Γιατί δεν μπορούμε να αερίζουμε για το πώς θα μαζέψουμε μια βιοτεχνία Μολότοφ στην δεξιά πλευρά του δρόμου που είναι το Πανεπιστήμιο ή στην αριστερή πλευρά του δρόμου που περιμένουν οι αστυνομικές δυνάμεις. Σε κάθε περίπτωση δεν μπορούμε να λειτουργούμε με τη λογική των ιερών αγελάδων. Το άσυλο είναι ξεκάθαρο γιατί υπάρχει. Υπάρχει για την ελεύθερη διακίνηση των ιδεών, για την δημοκρατία και τον πλουραλισμό. Δεν είναι για να παρέχει σε αυτούς που κάνουν αξιόπινες πράξεις την ασυλία του να μπορούν να τις κάνουν ακόμα καλύτερα, ούτε δίνει άδεια παρασκευής βομβών Μολότοφ το πανεπιστημιακό άσυλο σε κανέναν. Και το πρόβλημα που με ξενίζει αυτή τη στιγμή είναι το εξής. Αναδείχτηκε με αυτά τα γεγονότα το πρόβλημα του πανεπιστημιακού ασύλου, ενώ εδώ και πάρα πολλά χρόνια είναι κάτι που συζητείται και είναι σε γνώση των πάντων ότι υπάρχει πρόβλημα και πρέπει να λυθεί. Αν θα μου επιτρέψετε 30 δευτερόλεπτα, θέλω να επικαλεστώ, και το έχω μαζί μου, το βιβλίο του πρίτανη του Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης, του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης, του κυρίου Παπαδόπουλου, για τον οποίο σαν δάσκαλο και σαν πρίτανη εγώ έχω θετική άποψη. Θεωρώ ότι είναι ένας καλός εκπαιδευτικός, ένας καλός πανεπιστημιακός δάσκαλος.
Παρόλα αυτά όμως, μέσα στο δικό του βιβλίο και όλα αυτά που σας είπα προηγουμένως τα αποδέχεται, τη στενή σχέση του Πανεπιστημίου με την πόλη και διάφορα άλλα, αλλά ένα κομμάτι έχει πολύ μεγάλη σημασία. Είναι η συνέντευξή του στα Νέα στις 7 Πρώτου του 1998, στην Βίκη Χαρισοπούλου. Ο ίδιος ο Πρίτανης απαντάει σε ερώτηση του δημοσιογράφου. Το άσυλο παραβιάζεται? Το πανεπιστημιακό άσυλο τον τελευταίο καιρό καθημερινά παραβιάζεται, μας γράφει, από πράξεις που προσβάλλουν την ακαδημαϊκή ελευθερία. Πράξεις που το έχει διαπιστώσει το πρόβλημα της παραβίασης του ασύλου από τότε. Σε δεύτερη ερώτηση, εκτός από ιδέες διακινούνται και ναρκωτικά, όπλα, κλεψίτιπες κασέτες και οι διακινητές τους? Οι διακινητές, απαντάει ο Πρίτανης, διακινούν τη διακινούμενη πραμάτια τους στην Πανεπιστημιούπολη πιο ελεύθερα από παντού, καλυπτόμενοι από το άβατο. Μας έδωσε δείγμα γραφής εδώ ο κύριος Πρίτανης. Νομίζω ότι μπόρεσε να μαζέψει τις κλεψίτιπες κασέτες, τα κλεψίτιπα CD σε έναν πολύ μεγάλο βαθμό. Δεν θα μπορούσε να μαζέψει και να βοηθήσει την πόλη να μην τα σπάσουν οι αναρχικοί? Δεν θα μπορούσε να μαζέψει αυτά τα, ας τα πούμε εντός εισαγωγικών, παλιόπαιδα, τα οποία φτιάχνανε εκεί μέσα τον οπλισμό τους για να χτυπήσουν μετά τους ελεύθερους επαγγελματίες και την πολύπαθη Θεσσαλονίκη μας? Με ποιο τρόπο θα μπορούσε? Εντάξει, αυτό είναι μια... Κοιτάξτε, γνωμάτευση, αλλά η θεραπεία, να ακούσουμε τη θεραπεία. Πώς θα μπορούσε να τους ήταν συγκεντρωμένη, κύριε Στρατάκη, αυτή. Να μπουν οι αστυνομικοί μέσα. Ήταν συγκεντρωμένη, κύριε Στρατάκη, σε μία σχολή, στη φιλοσοφική. Που την ρημάξαν τη φιλοσοφική, έτσι, και πάλι ο Έλληνας φορολογούμενος θα τα πληρώσει αυτά τα χρήματα του ρημάγματος της φιλοσοφικής. Και εδώ μάλιστα μπήκαν και άλλα θέματα τα οποία αξίζει να τα διερευνήσουμε, γιατί είχαν και άλλα παρακλάδια στη φιλοσοφία τους αυτά τα θέματα. Θα μου πει κάποιος ότι δεν θα τα πληρώσει ο πολίτης της Θεσσαλονίκης τα σπασίματα της φιλοσοφικής, γιατί ασφαλίσαμε το πανεπιστήμιο. Και θα το ρωτήσω, ποια είναι η έννοια του δημόσιου χαρακτήρα του ελληνικού πανεπιστημίου όταν ασφαλίζουμε από τις βιοπραγίες στην περιουσία του? Και αυτά τα ασφάλιστρα στο τέλος ποιος τα πληρώνει? Πάλι ο Έλληνας φορολογούμενος. Τι θα έπρεπε να γίνει τώρα, εντάξει. Είμαστε στη φιλοσοφική μέσα. Τους έχουμε ματρωμένους εκεί πέρα. Το άσυλο εκεί πέρα έχει παραβιαστεί. Δεν μπορείτε εσείς να μπείτε και να πείτε τις δικές σας απόψεις μέσα στη φιλοσοφική, όταν την κατέχουν και την έχουν καταλάβει οι αναρχικοί. Επομένως, δεν μιλάμε για γενική ρήξη του ασύλου, δεν μιλάμε για γενική διαγραφή του ασύλου. Μιλάμε για συγκεκριμένες ώρες και σε συγκεκριμένο κτίριο μια συγκεκριμένη άδεια για να γίνει μια αστυνομική έρευνα εκεί μέσα. Εάν παραδείγματος χάρη εκεί μέσα βρισκόταν μια συνορία ενόπλων και πυροβολούσαν προς τα έξω, ποιος τους έβγαζε? Οι φύλακες του Πανεπιστημίου ή η αστυνομία? Εάν γινόταν αυτό που λέτε, κύριε Φωτιάδη, ξέρετε ποια θα ήταν η συνέχεια και η συνέπεια? Μπουρλότος όλη την πόλη. Τι εννοείτε με αυτό? Εάν έμπαιναν αστυνομικοί για να βγάλουν από τη φιλοσοφική έξω. Νομίζω ότι το μπουρλότο σε αυτή την περίπτωση θα το ρίχναν εκείνοι οι οποίοι έχουν μία τάση να ισοπεδώνουν τα γεγονότα και να ισοπεδώνουν τις ιδέες και τις αντιλήψεις. Είπατε και προηγουμένως ότι κάποιοι φτάσαν στην ακραία λογική του να καταργήσουμε το άσυλο. Βεβαίως και το άσυλο είναι ένα κεκτημένο δημοκρατικό της κοινωνίας μας, του κόσμου μας, του πανεπιστημίου και δεν πρέπει να καταργηθεί. Βεβαίως και η αλήθεια δεν βρίσκεται ποτέ στις ακραίες απόψεις. Ούτε θα καταργήσουμε το άσυλο, έτσι, ούτε θα αφήνουμε τους αναρχικούς να το χρησιμοποιούν αυτοί για να χτυπάνε τη Θεσσαλονίκη. Θα βρούμε μια μέση, ήπια, δημοκρατική και ευπρεπή λύση. Ήταν στην φιλοσοφική και μπορούσαμε να τους σταματήσουμε στην φιλοσοφική. Μέσα σε 2 ώρες γινόταν η έρευνα, ο αφοπλισμός που θέλαμε, το μάντρωμα αυτών των 100, 200, 300 που θα τα σπάζανε και θα τελειώναμε. Και μάλιστα θέλω να σας πω, αν μου επιτρέπετε, ότι ο απόϊχος του όλου θέματος έχει φτάσει μακριά. Η ελληνική κοινωνία πλέον και κάθετα και οριζόντια προβληματίζεται για αυτό το ζήτημα. Εγώ σας φέρνω πρόσφατη εφημερίδα της περιοχής του Βόλου, Κυριακή 29 Ιουνίου του 2003. Είναι η πρώτη νομίζω. Ναι. Όπου γράφει τις απόψεις για το πανεπιστημιακό άσυλο η κυρία Ελένη Αντωνοπούλου. Στο Βόλο, μακριά από τη Θεσσαλονίκη, αρκετά μακριά από τη Θεσσαλονίκη. Ο απόϊχος είναι ξεκάθαρος. Αναρωτιέται το νόημα του ασύλου στο συγκεκριμένο άρθρο η κυρία Αντωνοπούλου. Έχουν φτάσει δηλαδή μέχρι μακριά τα προβλήματα του τρόπου με τον οποίο διαχειριστήκαμε το άσυλο στη Θεσσαλονίκη τις μέρες της Συνόδου. Δεν μπαίνει θέμα διαχείριση ασύλου. Δεν το διαχειριζόμαστε. Το σεβόμαστε, το τηρούμε, διότι είναι, όπως και εσείς είπατε και συμφωνώ, ένα κατοχυρωμένο δικαίωμα, είναι μια κατάκτηση. Από εκεί και πέρα τώρα... Η διαχείριση του ασύλου, αν μου επιτρέπετε για να μην παρεξηγηθούμε, διαχείριση του ασύλου σημαίνει το εξής. Ο τρόπος με τον οποίο τα αρμόδια όργανα το περιφρουρούν. Εγώ νομίζω ότι το άσυλο παραβιάστηκε από τους αναρχικούς αυτές τις μέρες. Δεν κάνει να μιλάμε για άσυλο όταν αυτό παραβιάστηκε από τους αναρχικούς. Εκεί λοιπόν μπαίνει και η λέξη διαχείριση, πώς θα αντιδράσεις στο να πάψει να παραβιάζεται. Και κυρίως πώς δεν θα το επιτρέψεις να γίνει εργαλείο στα χέρια κάποιων για να τα σπάσουν μέσα στη Θεσσαλονίκη. Είναι τόσο απλό.
Μπαίνει συνεπώς ζήτημα διαλόγου σε βάθος, όπου όλες οι εμπλεκόμενες πλευρές θα το ξαναβάλουν στο τραπέζι το θέμα, σε επίπεδο να το ξαναδούμε από την αρχή, από μηδενική βάση και να ξαναφτιάξουμε ένα καινούριο πλαίσιο πανεπιστημιακού ασύλου. Έτσι ακριβώς. Όπως και επίσης μπαίνει ένα γενικότερο ζήτημα, το ότι μερικά πράγματα θα πρέπει να τα δούμε σε σχέση με το Πανεπιστήμιο, ξεφεύγοντας από αυτήν τη λογική των ιερών αγελάδων και των ανθρώπων οι οποίοι βρίσκονται στο απειρόβλητο. Οι πάντες έχουν την υποχρέωση να δέχονται την κριτική, τους πάντες κριτικάρουμε όταν κάνουν λάθος και οι πάντες πρέπει να αποδέχονται τη θετική κριτική ή να απαντούν με επιχειρήματα όταν δέχονται μια αρνητική κριτική. Λοιπόν, δεν μπορεί λοιπόν να μένουν οι πανεπιστημιακοί χωρίς αυτό να τους πιάνει όλους στην λογική ενός δοκιμαστικού σωλήνα αποκομμένου από την κοινωνία, χωρίς να έχουν άμεση σχέση με τα ακούσματά της και τις αγωνίες της. Η κοινωνία πρέπει να είναι σε στενή σχέση με το πανεπιστήμιο. Είναι ξεκάθαρο αυτό. Λοιπόν, στα λεπτά που έχουμε στη διάθεσή μας, θα σας βάλω και δύο άλλα ζητήματα, γιατί έχω στα χέρια μου δύο, να τα πω διαφημιστικά φυλάδια. Το ένα είναι Εργαστήριο Ελευθέρων Σπουδών, δεν θα πω τον τίτλο του. Το οποίο λέει ότι πουλάει φοιτητικά μαθήματα, προετοιμασία για εξετάσεις επαγγελματικής αποκατάστασης, πληροφορική και άκουσον. Πουλάει φοιτητικές εργασίες και διπλωματικές. Δηλαδή, εγώ θέλω κάποια διπλωματική, θα πάω εκεί, θα δώσω λεπτά και θα μου γράψουν τη διπλωματική. Αυτό εννοεί. Φαντάζομαι ότι κάτι τέτοιο, όταν η διατύπωση είναι κάτι τέτοιο. Τι είναι φοιτητικές εργασίες και διπλωματικές? Δηλαδή, μια φοιτητική εργασία τη γράφουν εκεί πέρα κάποιοι και την πληρώνει, την αγοράζει και βάζει το όνομά σου από κάτω και την καταθέσει στο πανεπιστήμιο. Αν γίνεται κάτι αυτό κυκλοφορεί ευρύτατα, έτσι, δεν είναι τίποτα κρυφό, απόκρυφο Ευαγγέλιο. Το έχω υπόψη μου γιατί μοιράζεται σε χιλιάδες κομμάτια. Εάν γίνεται κάτι τέτοιο, κύριε Στατάκη. Τουλάχιστον έτσι βγαίνει από αυτό που διαβάζω. Φοιτητικές εργασίες, παύλα διπλωματικές. Κάτι τέτοιο λοιπόν, αν γίνεται, είναι εγκληματικό. Και έρχεται εδώ αυτό που σας είπα προηγουμένως. Ότι οι αρμόδιοι πρέπει να παίρνουν τα ακούσματα της κοινωνίας. Πρέπει να συμμετέχουν στα δρόμενα και να παίρνουν θετικές ή αρνητικές αποφάσεις σε σχέση με αυτά. Τι εννοώ με αυτό? Έχουμε πριτάνεις. Εάν λοιπόν κάποιος, εγώ το έχω καταλάβει, εσείς το έχετε πάρει στα χέρια σας, εγώ το έχω διαβάσει. Ο πρίτανης δεν το έχει διαβάσει, αναρωτιέμαι. Και αν το έχει διαβάσει, είναι τόσο δύσκολο να βγει μία γραμμή, μία απόφαση, μία λογική που να λέει ότι τα μαθήματα δεν θα περνιόνται μόνο με εργασίες. Δεν θα συμμετέχει στην αξιολόγηση εργασία, διότι πάρα πολύ εύκολα μπορεί αυτή η αξιολόγηση να γίνει αναξιόπιστη αν λειτουργεί κάτι τέτοιο. Αν λειτουργεί. Και ένα δεύτερο, άλλο χαρτί πάλι στα χέρια μου. Εδώ δεν λέει Κέντρο Ελευθέρων Σπουδών, εδώ λέει Κέντρα Πληροφορικής και Τεχνολογίας διοργανώνουν αυτοχρηματοδοτούμενα σεμινάρια κατάρτισης στους ηλεκτρονικούς υπολογιστές με το σχεδιασμό και την εποπτεία του Εργαστηρίου Γλωσσών Προγραμματισμού και Τεχνολογίας Λογισμικού του Τμήματος Πληροφορικής του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης με πρόγραμμα της Επιτροπής Ερευνών. Και παρακάτω, οι σπουδαστές έχουν τη δυνατότητα να πιστοποιήσουν τις γνώσεις τους μετά από εξετάσεις, αποκτώντας βεβαίωση από το Εργαστήριο Γλωσσών Προγραμματισμού και Τεχνολογίας Λογισμικού του Τμήματος Πληροφορικής του Απουθού. Δηλαδή, αυτό το χαρτί, κύριε Φωτιάδη, λέει ότι το Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο Θεσσαλονίκης και συγκεκριμένα το Εργαστήριο Γλωσσών Προγραμματισμού και Τεχνολογίας Λογισμικού του Τμήματος Πληροφορικής δίνει σε ένα ιδιωτικό μαγαζί τη σφραγίδα του για να μοιράζει βεβαιώσεις στους σπουδαστές, στους πελάτες. Επαμοιβή βεβαίως. Τι είναι αυτά τα πράγματα? Αν και ξέρετε ότι ο δημόσιος λόγος μου κινείται πάντα στο μέσο, εγώ θα σας πω γι' αυτό ότι πρέπει να είναι σκάνδαλο. Εγώ θα το χαρακτήριζα σκανδαλάρα, αν συμβαίνει κάτι τέτοιο. Πάει και χαρτί είναι, αυτό το οποίο μοιράζεται. Και κοιτάξτε, από κάτω η μόνη αλυσίδα που συνεργάζεται με Ελληνικό Πανεπιστημιακό Ίδρυμα, Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο Θεσσαλονίκης, συνεργάζεται το Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο Θεσσαλονίκης με αλυσίδα ιδιωτικών κέντρων ελευθέρων σπουδών. Δεν μπορώ να καταλάβω δηλαδή τι γίνεται σε αυτό το τομέα. Τι να σχολιάσεις τώρα εδώ στα αυτονόητα? Είναι δηλαδή φοβερό το να παίρνει κάποιος τη δημόσια σφραγίδα
την οποία την πληρώνουμε όλοι εμείς οι Έλληνες φορολογούμενοι, και να την πατάει πάνω σε ένα προϊόν για να δώσει σε αυτό το προϊόν στρατηγικό πλεονέκτημα σε σχέση με τους ανταγωνιστές του. Τι κρύβεται από πίσω? Γιατί το Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο Θεσσαλονίκης έδωσε στρατηγικό πλεονέκτημα σε αυτούς και όχι στους άλλους? Με τι οικονομικές, φαντάζομαι, συμφωνίες έχει γίνει όλο αυτό, πρέπει να το διερευνήσουμε, και με τι αξιολόγηση για το ποιος είναι ο καμιά καλύτερος. φορά, έως και πολλές φορές, τι συμβαίνει? Είναι κάποιοι οι οποίοι καπηλεύονται τον τίτλο απουθού. Εγώ ξέρω περίπτωση καθηγητή του Αριστοτέλειου Πανεπιστήμιου Θεσσαλονίκης, ο οποίος πουλάει, κυριολεκτικά, πουλάει δημοσκοπήσεις. Φτιάχνει μόνος του τάχαμ δίθεν δημοσκοπήσεις, οι οποίες αμφισβητούνται και ως προς τη σοβαρότητά τους, κατ' επανάληψη έχουν αμφισβητηθεί, και τις δίνει στις εφημερίδες για δημοσίευση, τονίζοντας ότι είναι δημοσκοπήσεις του Αριστοτέλειου Πανεπιστήμιου Θεσσαλονίκης, επειδή ο ίδιος είναι καθηγητής του Αριστοτέλειου. Και έχω μιλήσει κατ' επανάληψη με τον Πρίτανη, ο οποίος Πρίτανης γελάει. Και μου λέει καμία σχέση στο πανεπιστήμιο. Ο ίδιος όμως χρησιμοποιεί το πανεπιστήμιο. Το ερώτημα ο λόγο είναι καθηγητής. Εσείς, κύριε Στατάκη, στον Πρίτανη τότε, γιατί δεν κάνετε το ερώτημα? Αφού γελάτε, πράξτε κιόλας. Απαγορεύστε του να χρησιμοποιεί την δημόσια σφραγίδα και να γελιοποιεί με κάποιον τρόπο, αν συμβαίνει κάτι τέτοιο. Μα τα λέει στον αέρα ο Πρίτανης. Τον γελιοποιεί στον αέρα ο Πρίτανης. Και λέει το μόνο που του έχουμε αναθέσει να κάνει είναι να μετράει κάθε χρόνο πόσοι καινούργοι εγγράφονται και πόσοι αποφυτούν. Τι άλλο να πει δηλαδή για το γελιοποίηση ο Πρίτανης? Να το βάλω σε ένα ευρύτερο πλαίσιο, κύριε Στατάκη. Τελικά οι άνθρωποι εκείνοι, οι οποίοι δεν έχουν τον αυτόφωτο των ιδεών τους, το αυτόφωτο της προσωπικότητάς τους, το αυτόφωτο των επιχειρημάτων τους, χρειάζονται πιστοποιήσεις για να αποδείξουν την ορθότητά τους. Τελικά σε λίγο καιρό όλο το πλέγμα αυτό βαδίζει προς την ίδια κατεύθυνση. Τελικά σε λίγο καιρό, κύριε Στατάκη, θα χρειάζεται να πιστοποιούμε ότι δεν είμαστε ελέφαντες. Υπάρχουν και άλλα στοιχεία πιστοποιήσεων τα οποία προβληματικά. Πιστοποίηση του αυτονόητου. Πιστοποίηση του αυτονόητου. Εδώ βέβαια δεν πρόκειται για πιστοποίηση του αυτονόητου, εδώ πρόκειται για το δώσιμο ενός σοβαρού στρατηγικού πλεονεκτήματος σε έναν από τους πολλούς επαγγελματίες της πόλης μας. Εγώ θα το δω με τον Πρίτανη. Θα το δω με τον Πρίτανη, γιατί και εμένα μου μυρίζει σκάνδαλο. Δεν μπορώ να καταλάβω πως ένα μαγαζί, εργαστήριο ελευθέρων σπουδών που ανήκει σε ιδιώτη έχει τη σφραγίδα του πανεπιστημίου και σφραγίζει βεβαιώσεις. Δεν μπορώ να το καταλάβω αυτό πώς γίνεται. Θα δω. Μήπως κάνω και λάθος εγώ. Δεν ξέρω. Να σας ευχαριστήσω, κύριε Φωτιάδη, και θα τα ξαναπούμε. Τώρα τυχοκολλήθηκαν οι βάσεις εκεί πέρα, οι βαθμολογίες. Άρα τα πράγματα πήραν τον δρόμο τους. Πήραν τον δρόμο τους. Τα ξαναπούμε. Σας ευχαριστώ πολύ για την παρουσία σας εδώ. Καλό σας βράδυ. Και να περάσουμε σε σύντομο διαφημιστικό διάλειμμα, κυρίες και κύριοι, τα λέμε σε λίγο.